Ναι. Έτοιμος. Βέβαιος. Ήμουν σίγουρος. Εντάξει με σχολείο, Δεν μου λες πόσο καιρό το έχουμε? Θαυμάσια. Εντάξει ο αδελφός σου, έτσι. Γιατί εκτός από το πήγαινε έλα, δεν ξέρουμε και τι θα βρούμε εκεί πέρα. Ναι. Στις 18:30 σας προτείνουμε την εκπομπή. Σίγουρα είναι απαραίτητος. Συζητούν εκπρόσωποι των κομμάτων με θέμα εκλογικός νόμος και λαϊκή επιμετωρία. Σύμφωνα. Αμέσως μετά σας συνιστούμε την Εντάξει. εκπομπή ραδιοοράματα και ραδιοροές. Εντάξει, περιμένω. Γεια. Είσαι έτοιμος? Από καιρό. Τα εργαλεία. Στο σάκο. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Γιατί το χαμηλώνεις, δεν σ' αρέσουνε? Μου αρέσουν και μου παραρέσουν. Αλλά όχι έτσι με διαφημίσεις. Μέρα! Μέρα. Από καιρό σκίζουμε, έτσι. Πήρα το δελτίο. Πάγο δεν βρήκα πουθενά. Πάμε στη Τσιά και βλέπουμε. Καλύτερα μην ταξιδέψουμε νύχτα. Είναι επικίνδυνο. Όχι. Κουραστικό είναι. Και δεν ευχαριστιόμαστε το ταξίδι. Βιαζόμαστε. Το γοργόν και χάρη είναι. Τα εργαλεία που τα έβαλες? Κάτω από την κουκέτα μου. Το ξαναβρήκες εχθές που λέγες? Όχι, πρέπει να γύρισε πριν μια εβδομάδα στην Πολωνία για τη σύνταξή του. Πόσο χρόνο είναι? Δεν ξέρω. Γέρος. Γέρος. Δεν ανοίγουμε τον μπαλόνι. Πρίμος είναι. Ωραία πάμε. Άνοιξε λίγο το φλόκο. Μην κοιμούνται όλοι όταν φτάσουμε.
Όχι έτσι, δεν είναι αυτοκίνητο. Μήπως μετάνιωσες και θες να γυρίσουμε πίσω. Κατεβάστε τη βάρκα να ψαρέψουμε. Τέτοια ώρα. Πάμε έξω να γνωρίσουμε για κανέναν άνθρωπο. Να ψωνίσουμε απόψε για να φύγουμε πρωί αύριο. Καλώς το καπετάνιο. Χρόνια έχουμε να σε δούμε. Όχι και χρόνια. Πώς πάμε φέτος? Καλά. Ας τα λέμε καλά. Γιάργο, θυμάσαι? Άλλαξε σημαία. Ή αργό. Όχι. Πόσο κρατάει? Εξαρτάται. Όσο χωράει το ψυγείο σου, τόσο να πάρεις. Καλά κι εσύ δεν ρώταγες. Σαν ένιγμα είναι. Άντε λάτε ρε. Παρέα δεν είμαστε. Να πάμε κατευθείαν εδώ στον Ορνίσκο. Μην μπούμε στο λιμάνι, θα χάσουμε καιρό. Στο λιμεναρχείο να πάμε αφού τελειώσουμε. Πόσο λες να μας πάρει? Μια μέρα? 2? Δεν ξέρω. Αν όλα πάνε καλά. Αφού έχουμε καλό άνεμο θα ταξιδέψουμε και λίγο νύχτα. Κανονικά μπορούμε να ξεκουραστούμε εδώ. Έτσι όμως δεν θα δεις τον ναό που σου λέγα. Και είναι μοναδική ευκαιρία. Είναι και αυτό στο Απόλλωνα. Παλιά επικοινωνούσαν μεταξύ τους με φωτιές. Δεν θα είναι μεγάλο μετά το πέρασμα, καπετάνιο. Αντέχει το σκαρί μας. Και ο καιρός θα κρατήσει μάλλον. Τότε έτσι κι αλλιώς πρωί θα δείτε τον ναό. Καλύτερα λοιπόν για απόψε να ράξουμε εδώ απέναντι που έχει και κόσμο. Εντάξει. Τσιμπάει. Έλα, δώσε. Κράτα. Οπα! Τι κάναμε για απόψε. Γεια σου ψαρά μου! Τι θα γινόμαστε χωρίς εσένα? Σιγά. Είδες τι ρόπου είναι? Κοίτα κάτι χρώματα. Λιθρίνη είναι. Σιγά μην είναι. Σάλπα είναι. Πώς βρέθηκες σε αυτά τα νερά? Αυτό ψαρεύεται στα ριχά. Θα φύγε να βρει καθαρά νερά. Τι βάθος είναι? Εδώ, 300-500 μέτρα. Αλλά μόλις έχει παντού. Αν συνεχίσουμε έτσι σε 30-40 χρόνια δεν θα υπάρχει λέπη στη Μεσόγειο. Άμα είναι έτσι, θα του ρίξω ένα σκορδάκι να μας μείνει αξέχαστο. Πόσα λες να είναι όλα μαζί? Τώρα βλέπουμε γύρω στις 4.000. Με τηλεσκόπιο, όσο πιο δυνατό είναι, τόσο πιο πολλά βλέπεις. Κάθε γαλαξίας έχει από 10 μέχρι 100 δισεκατομμύρια αστέρια. Και οι γαλαξίες είναι 3 εκατομμύρια. Υπάρχει ύλη που να κινείται πιο γρήγορα από την ταχύτητα του φωτός. Το φως δεν είναι ύλη. Είναι ακτινοβολία.
Ενέργεια. Υπάρχει ακτινοβολία, ενέργεια, όπως θες πες το, που μπορεί να έχει φτάσει εδώ πριν από την εικόνα του αστεριού. Μπορεί αυτή η ενέργεια να έχει περάσει μέσα μας και να είναι τώρα στα μάτια μας που βλέπουμε τα αστέρια. Μπορεί αυτή η ενέργεια να είναι και εκεί τότε και εδώ τώρα, ταυτόχρονα. Ποιητική αδεία σίγουρα. Επιστημονικά. Είναι άγωνη γραμμή. Εμείς θα φτάσουμε πιο σύντομα. Πότε είπες έχεις ραντεβού με τις φίλες σου? Της μοιάζει,
Από πού έρχεται τόση ομορφιά? Να την αφήσουμε να φύγει ή να την πάρουμε μαζί μας? Να διαλέξει μόνη της. Τι μόνη της? Ανάλογα με το τι θα κάνουμε θα διαλέξει και αυτή. Εμείς θα κάνουμε τη δουλειά μας. Και σε τι μας εμποδίζει? Πόσα μίλια είπες πως είναι αυτό? Κοντά 50. Αργήσαμε. Άξιζε όμως το κόπο. Καλύτερα για να φτάσουμε βράδυ. Είναι καλύτερα να μας βρουν το πρωί εκεί. Ένα καράβι που μπαίνει με το γεγονός της μέρας. Αυτή είναι η περίφημη πύλη του Άδη. Και ο αχαίροντας Καναριάκη θα είναι. Κι αν σου λέγω ότι παλιά που δεν είχαν μηχανές, δεν περνάγανε κοντύτερα από 5 μίλια. Ανοίξου λιγάκι. Το καράβι που είδαμε πριν γυρίζει πίσω τώρα. Κανένα που του μοιάζει θα είναι. Τυχεροί είμαστε. Η καταιγίδα πέρασε πλάι μας. Ευτυχώς. Γιατί έχω μια πείνα. Μας βλέπει τώρα αυτός? Γιατί, για να μας βοηθήσει? Εδώ που είμαστε δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Ένα τόσο μεγάλο καράβι αποκλείεται να έρθει εδώ που είμαστε. Γιατί? Ποιος το αποκλείει? Και βαθιά είναι και μπορεί να μανουβράρει. Εδώ έχει ρεύματα. Και καμιά φορά η έντασή τους είναι τεράστια. Τι εθνικότητας είναι? Μάλλον Ρώσικη είναι. Έχεις σφυροδρέπανο? Δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Είναι χωρισμένη στη μέση. Η μισή πάνω είναι άσπρη και η μισή κάτω κόκκινη. Πολωνέζικη είναι. Τι, έχει και η Πολωνία στόλο? Και πολύ μεγάλο μάλιστα. Όταν το φέραν, τρόμαξα να τον γνωρίσω. Δεν μας ακούνε, είναι μακριά. Ταλαιπωρημένος. Αδύνατος. Με ξένα ρούχα. Έμεινε ώρες ξαπλωμένος και ακίνητος.
Αυτός είναι σίγουρα. Βλέπω τον ναό. Ναι, τον βλέπω κι εγώ. Δεν βλέπω πουθενά φώτα. Να μπούμε. Ξύπνα το για τη μανούβρα. Δεν μπορώ να την κάνω εγώ. Αν θες, δεν είναι δύσκολο. Δεν θα του πούμε τίποτα. Όχι. Ας να δούμε πρώτα εμείς. Και μετά βλέπουμε. Μπορεί να μην βρούμε τίποτα. Μπορεί ούτε καν σπηλιά να μην υπάρχει. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και αυτός ο άνθρωπος πώς άφησε να περάσουν τόσα χρόνια. Τι να έκανε. Όταν γύρισα από την εξορία, εγώ έλειπα. Όταν ήρθα, με έψαξα, αλλά δεν πρόλαβε. Έγινε η δικτατορία. Τον ξαναβάλανε μέσα. Βγήκε με ανίκευτο βλάβη. Το στείλαν σε ένα νοσοκομείο στην Πολωνία. Εκεί ξόμεινε. Δεν του δίνανε βίζα να γυρίσει. Όταν ήρθε με έψαξα. Εγώ καθυστέρησα να τον δω. Και πού ακριβώς σου είπε ότι είναι σπηλιά? Πίσω από τον ναό. Μάινα! Μάινα λίγο! Μάινα. Αυτός είναι ο ναός του Απόλλωνα. Ναι. Λένε πως από εδώ πέρασε η φλόγα που φέρει την είδηση για την πτώση της Τρίας. Μόλις χαράξει, ξύπναμε. Σε τρώει η αγωνία, Δεν είναι αυτό. Κάθε φορά που έρχομαι σε αυτόν τον τόπο, Ποιος θα μου πει για τους Ατρίδες και το χρήσιμο του Ορέστη. Ίσως να καταλάβω τώρα. από πού να αρχίσω. Για την Κλητεμνίστρα να μου πεις. Και την Ηλέκτρα. Χωρίς Αγαμέμνονα και Αίγιστο, η ιστορία δεν υπάρχει. Όλα αυτά πάνε μαζί. Άμα αργήσετε το κορίτσι θα έχει φύγει. Πες της λυπάμαι που δεν τη χαιρέτησα, αλλά κοιμόταν τόσο γλυκά.
Μας έβλεπαν ώρα. Σίγουρα πρέπει να προσέχουμε. Δεν υπάρχει λόγος. Σπηλιά έτσι όπως μου την είπε δεν υπάρχει. Είσαι σίγουρος ότι σου είπε σπηλιά? Ναι. Πίσω από τον ναό σου είπε. Τώρα το σκέφτομαι για το πίσω, δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Εκείνη τη στιγμή... Το σπηλιά πάντως και το ναός δεν ξεχνιούνται εύκολα. Τι είδους σπηλιά δεν σου είπε? Μικρή, μεγάλη, σχισμάδα βράχων. Σου είπε, θυμάσαι? Όχι. Καλά κι εσύ δεν ρώταγες. Μου λέγε τόσα πολλά, τι να πρώτο ρωτήσω. Τουλάχιστον τι να είναι αυτό. Δεν τον ρώτησες? Δεν του είπε. Θυμόταν πολύ καλά τη φράση. Εσύ, Γιώργο, φαίνεται πως θα γλιτώσεις. Κοίτα, σε παρακαλώ πολύ να βρεις το παιδί μου. Του είπε να με έβρισκε όταν θα μεγάλωνε. Και πως είχε αφήσει σε μια σπηλιά πίσω από τον ναό, σε ένα κροτήρι. Εδώ δηλαδή. Κάτι για μένα. Κάτι για σένα ή το έχει αφήσει για τον εαυτό του και αφού αυτός χανότανε να το έπαιρνες εσύ? Δεν του είπε ή τουλάχιστον δεν θυμότανε. Αυτό έγινε πριν τον πάρουν για εκτέλεση. Καταλαβαίνεις. Με συγχωρείς που επιμένω, αλλά αλλιώς δεν θα βρούμε άκρη. Ο τόπος εδώ γύρω το ψάχνω από τα χθες το βράδυ που ήρθαμε. Δεν φαίνεται να έχει σπηλιά. Αν ξέραμε τουλάχιστον το μέγεθός του. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Έλληνες είσαστε? Γιατί μοιάζουμε για ξένοι? Με τέτοιο κότερο. Ξένοι είσαστε. Μπας κοίτατε κανένα τραγί κατά εδώ. Γιατί το έχασες? Μου δεν το χάνω εγώ, αυτοί οι μπάσταρδοι με τους τουφεκές μου το διώχνουνε. Γιατί να έρθει να κάνει το τραγί σε αυτή την ξεραήλα? Μωρέ, έρχεται. Όλο εδώ είναι. Σε εκείνη την κοτρώνα. Σε εκείνο εκεί που ανεβαίνανε, λέει, στα αρχαία και λέγανε εκείνα τα ενίγματα. Τους χρησμούς, πώς το λένε. Τους χρησμούς? Ναι, αυτό. Κάθεται εκεί και κοιτάει με τις ώρες τη θάλασσα. Στη σπηλιά έψαξες? Δεν πάει αυτό στις σπηλιές. Γιατί? Έτσι. Δεν πάει. Τσιγάρο? Έχει σπηλιές εδώ γύρω? Σπηλιές έχει εδώ γύρω? Έχει, δεν καπνίζω. Μικρές, μεγάλες? Έχει. Έχει μικρές, έχει και μεγάλες. Άιντε, γεια. Έχει καμιά εδώ κοντά? Έχει μια εκεί πέρα, εκεί, πίσω από τον Ογιώρη. Καλημέρα. Καλημέρα. Οι τύποι μας κόβουν περίεργα. Τον έναν
Όχι, αυτό μας χαιρέτησε τον άλλον. Το ξέρω. Ήταν συνεργάτης των Γερμανών. Τον έστησαν στον τοίχο οι δικοί μας, αλλά δεν το σκότωσαν. Γιατί? Ήταν τότε που γίναν οι σκοτωμοί στο χωριό. Αυτός με 2 άλλους τους είχαν φέρει. Την άλλη μέρα μπήκαν οι δικοί μας. Τους βάλαν στον τοίχο. Έστησε απέναντι ο πατέρας μου το πολυβόλο. Κάπνισε ένα τσιγάρο. Τους άφησε και έφυγε. Το θυμάσαι τον πατέρα σου? Μια εικόνα του έχω καθαρή. Ήταν μια φορά που είχαμε πάει στο βουνό. Το θυμάμαι που με κατέβασε απ' τ' άλογο. Αυτή λες να είναι? Αρχαίος ναός. Το εκκλησάκι θα γίνει αρχαίος ναός στο μυαλό του. Πάλι καλά. Βιάζεσαι. Είπε πως έχει πολλές εδώ γύρω. Να σκάψουμε μέρα ή νύχτα. Να δούμε. Το ξέρεις ότι είναι πρόβλημα? Το βλέπω. Αλλά τι να κάνουμε? Να κάνουμε πίσω? Δεν λέω αυτό. Άλλο λέω. Να προσέξουμε. Θέλουμε ώρα πολύ. Εκτός από αυτούς, ποιοι άλλοι να τριγυρνάνε άραγε? Πρέπει να παρακολουθήσουμε τουλάχιστον ένα 24ωρο τι γίνεται εδώ γύρω, για να μην έχουμε ιστορίες. Αν είναι ριχά, και πάλι λιγότερο από 1 μέτρο δεν θα είναι. 1 μέτρο. 4 μάκρος. Και 3 φάρδος. Αν είναι 1 μέτρο, είναι 12 κυβικά χώμα. Βέβαια δεν θα το βρούμε στο τέλος. Αλλά ποιος μας λέει?
Αν αρχίσουμε δεν γίνεται. Θα μας δούνε. Θα έχουμε και ένα σωρό χώμα. Τι να το κάνουμε. Πού να το πετάξουμε. Θα το δούνε. Κι αν είναι σε αυτήν εδώ. Κι αν είναι τόσο ριχά που να μπορούμε να το βρούμε σε μια νύχτα. Κι αν είναι σε καμιά άλλη. Που θα φανεί ότι κάτι ψάχνουμε και η σπηλιά έχει σκαφτεί και μας έχουν δει τώρα και σε ξέρουνε. Τι να είναι άραγε. Όπλα. Χαρτιά. Λίρες. Σου είπα πως το πιάσανε. Εκεί απέναντι πέρασε ο κολυμπώντας. Ήταν χειμώνας. Η θάλασσα παγωμένη. Άκου, λέει, δικό μου. Τι μπορεί να έχει αφήσει εδώ και να είναι μόνο δικό μου. Αυτός που σκοτώθηκε για να γίνουν όλα δικά μας. Δηλαδή? Θέλω να πω, τι μπορεί να είναι εδώ που να αφορά μόνο εμένα. Ποιος το είπε ότι αφορά μόνο εσένα. Εσένα σε αφορά το τι θα κάνεις τώρα. Αν μπορούσαμε να σιγουρευτούμε ότι είναι σε αυτήν εδώ τη σπηλιά και αν ξέραμε περίπου τι είναι, θα αποφασίζαμε πιο εύκολα. Εσένα σου λέγε να πρέπει να το βρεις. Το τι θα το κάνεις εξαρτάται από το τι θα είναι. Μην τρέχεις. Να το βρούμε πρώτα. Λοιπόν, έχω δουλειά τώρα. Δεν μου έχεις εμπιστοσύνη. Εσύ μου έχεις. Αν δεν σου είχα, δεν θα ήσουν εδώ. Τότε. Σου είπα. Θα σου πω όταν γυρίσω. Όχι. Τα όπλα μας τα είχαν βρει προτού χωρίσουμε η τελευταία τριάδα. Είμαστε ο πατέρας σου, εγώ και ο Μαρίνος. Θα πολέμαγε ο καθένας για την τιμή του πια. Ο Μαρίνος. Ζει. Βέβαια. Έζησε 5 χρόνια σε μια γιάφκα. Ύστερα βγήκε έξω παράνομα. Τώρα είναι εδώ και δουλεύει. Έχει γραφείο. Κάτω στο λιμάνι. Πρέπει να τον δεις αυτό. Να μιλήσετε. Την άλλη μέρα που χωρίσαμε έπεσε μια ενέδρα και τον πήρε μια ρηπή. Έχασε μα πολύ. Εκείνοι είδαν το αίμα του. Νόμισαν το σκότωσαν. Και την άλλη μέρα που ήταν κρυμμένος κοντά στο σπίτι του, άκουσε τον εφημεριδοπόλη που διαλαλούσε το θάνατό του. Όταν χωρίσατε, ο πατέρας μου τι έκανε, ξέρεις? Τι να κάνει, κρύφτηκε εδώ γύρω έναν καιρό. Όταν σφίξαν πολύ τα πράγματα, μας είχαν αποκλείσει. Είχαν έρθει χιλιάδες και ο κόσμος φοβόταν. Ούτε να φάμε δεν βρίσκαμε. Πίναμε το λάδι από τα καντήλια στα ξοκλήσα. Τον πιάσανε στο Πέλαο με μια βάρκα. Πήγε να περάσει απέναντι για ένα εφοδιασμό. Με βάρκα ή κολυμπώντας? Έτσι λένε. Αλλά γίνεται κολυμπώντας. Αχ, αν δεν βούλιαζε εκείνο το καράβι. Εγώ, παιδί μου, παραδόθηκα. Τι να κάνω. Η θιά σου ήταν λεχόρα στο μεγάλο, τον Νίκο. Το βλέπεις καθόλου. Το παλιόσκυλο. Εγώ φταίω. Εδώ πέρα ήταν ξερολιθιές. Το έσκαψα με τα νύχια μου για να το σπουδάσω. Και είδες ο αχαγύρευτος. Μας τα γυρίζει τώρα. Καραγκιόζλίκια. Ναι, παιδάκι μου. Αφού είχε τελειώσει, πού να πήγαινε.
Ερχόταν και εδώ. Έμπαινε κάτω από τον κήπο. Μου πέταγε βότσαλα πάνω στο τζίγκο του φούρνου. Κι άμα δεν ήταν εδώ κανείς, του άνοιγα και πήγαινα και ειδοποιούσα τη μάνα σου. Αχ, παιδάκι μου. Εκειδά καθόταν όταν του φτιάχνα τον καφέ του. Όπως εσύ. Καλή ώρα τώρα. Εκειδά καθόταν εκείνο το βράδυ. Αφού έμεινες μόνος, παραδώσου. Σκέψου το παιδί σου. Πώς θα μεγαλώσει χωρίς πατέρα. Και τι πατέρας θα είμαι εγώ αν δεν μπορώ να κοιτάξω στα μάτια του παιδί μου. Έτσι μου είπε. Και όταν τον πιάσανε, θα του χαρίζανε, λέει, τη ζωή, αν μαρτύραγε που ήτανε τα κρυμμένα. Καλώς το. Έλα, σε περίμενα. Το είδες το παλιόσκυλο. Αν δεν παραμέριζες, θα σε χτύπαγε. Εδώ ερχόταν, ξέρεις. Σε είδε και έφυγε. Έρχονται οι εκλογές και μας άρχισε πάλι τις επισκέψεις. Αντί να είναι στη φυλακή. Ποια φυλακή? Δεν τον είχαν βάλει στη φυλακή. Τότε που χάθηκε ο Χριστάκης. Ο Χριστάκης της Κώστενας, που είχε έρθει με άδεια φαντάρος. Δεν τον βρήκανε σκοτωμένο την άλλη μέρα το πρωί πίσω από το σχολείο. Αυτός και η παρέα του το έκανε. Όλο το χωριό το ξέρει. Αφού τα σκάγια ήταν ίδια με τα δικά του. Φέρανε τους ψευτομάρτυρες και τον βγάλανε λόγω αμφιβολιών, λέει. Και να σου τον πάλι. Έλα. Έλα να ξεκουραστείς λίγο. Δεν θα σου πω άλλες ιστορίες. Εσύ πες μου τι κάνεις, Δικό σου είναι το κότερο. Για κότερο είμαστε τώρα, θεία. Γιατί όχι, παιδί μου, Άμα θες και κότερο να έχεις και να παντρευτείς. Γιατί δηλαδή να έχουν οι άλλοι. Ωραία θα είναι με το κότερο. Τα κοίταγα εκεί στη λίμνη, στον Καναδά. Πόσα ήταν. Θα μείνεις μέρες. Εξαρτάται. Πότε πήγες στον Καναδά?
Μετά την κατάσταση. Τότε τον έβλεπες τον πατέρα μου? Τον έβλεπα. Έλα. Εγώ σε ρωτάω τώρα. Θέλω να μου πεις. Τον έβλεπες συχνά? Όχι και τόσο συχνά. Πώς τον έβλεπες? Ερχόταν εδώ? Όχι, παιδί μου. Δεν ερχόταν εδώ. Φυλαγόταν το μέρος. Ο πατέρας μου, Θεός χωρέστον. Μια φορά που είχε έρθει για ψωμί, του έδωσε και τον παρακάλεσε να μην ξανάρθει. Γιατί κινδυνεύαμε, παιδί μου. Τότε σε σκοτώνανε άμα δεν μαρτύραγες. Τότε που τον έβλεπες? Είχαμε ένα χωράφι εκεί πίσω στον Αγιώργη. Στο κήθε ή στο έλα, με παραφύλαγε και με χαιρέταγε. Μιλάγαμε κιόλας άμα δεν ήταν κανείς. Τι λέγατε, θυμάσαι? Τι άλλο? Για την κατάσταση λέγαμε. Από το γυμνάσιο μιλάγαμε γι' αυτά. Ήτανε, βλέπεις, ανακατεμένος από τότε. Αφού μπορούσε να σπουδάσει, να γίνει επιστήμονας. Αυτός εκεί. Πώς μπορείς να είσαι ευτυχισμένος όταν οι άλλοι γύρω σου δυστυχάνε? Μου έλεγε. Και τι καζάντησε. Το φάγε το κεφάλι του. Το φάγε το κεφάλι του κι αυτός. Και ο Πάνος μου. Και όλοι τους. Του πήγε να φάει εκεί πίσω στη σπηλιά. Αυτή που είναι ψευτοκρισάκι, λες? Δεν ήταν εκεί όταν πήγαινα. Στο ρέμα της πιο πολλές φορές μου μίλαγε. Μόνο όταν έκανε κρύο, άναβε φωτιά και έμενε εκεί. Τότε δεν φαινόταν άμα δεν την ήξερες. Είχε θάμνους και βάτα γύρω και την κρύβανε. Γνωρίζεις ποια είμαι? Πού? Στη φωτογραφία. Αν μπορείς, γνώρισέ με.
Όχι, ευχαριστώ. Σας είπα, εκτελούμε διαταγές. Και πάλι μας συγχωρείτε. Τι θέλαν αυτοί? Τίποτα, εξακρίβωσε. Ναι, καλά τώρα. Πρόλαβες κι ήρθες, Εδώ ήμουνα. Είχα εκλογική δουλειά. Συγχώρα μ' ανήψει. Πρέπει να φύγω, μη χάσω το λεωφορείο. Όχι, κάτσε θεία, θα σε πάμε εμείς. Και εμείς πέρα πάμε. Τίποτα απαντώ θα ψάχνουν να βρουν. Έχουμε γεμίσει όλο το νησί. Κάνουμε κι εμείς τώρα καλή δουλειά. Καλά θα πούμε. Ναι, καλή δουλειά ο Μαρίνος. Έμαθε ότι είσαι εδώ και θέλει να πας να τον δεις. Να πας. Να πας. Για να σας τρομοκρατήσουν τα κάνουν όλα αυτά. Άκου λέει εξακρίβεια. Θα φέρεις και την παρέα σου. Θα είναι ωραία. Θα έχουμε όργανα, χορό, μπορεί και κουβεντούλα για τις εκλογές. Γεια. Γεια σου, Μπαρμπίτσα. Γεια σας. Γεια σου, Μπάρμπα. Καλώς. Γεια σου, Μπαρμπαμίτσα. Γεια σας, παιδιά. Κάτσε να σε κεράσω. Θα πεις ένα ουζάκι. Πώς πήγατε? Καλά, καλά. Οι γυρλάντες είναι έτοιμες. Ήρθανε και οι μουσικοί. Είναι μακρινό σου θείο. Ο πατέρας του παιδιού που χάθηκε. Ξέρεις. Θα αρχίσουμε. Τι περιμένουμε? Να τα μοιράσουμε. Είναι ένας απλός χορός ή ένα έθιμο? Αρχαίο έθιμο. Πάρα πολύ αρχαίο. Με συγχωρείτε. Μπορώ να σας απασχολήσω για λίγο? Ναι. Πάμε καλύτερα έξω. Χρειάζομαι ένα σιδερικό. Σκέφτηκα ότι εσύ ταξιδεύεις και θα είναι πιο εύκολο να το βρεις χωρίς να μαθευτεί. Μη βάζεις κακό στο νου σου. Δεν πάω γυρεύοντας εγώ. Όλο μπροστά μου βρίσκεται και κάποια ώρα θα έρθει κακιά στιγμή. Θέλω να έχω κάτι απάνω μου. Το ξέρει πως δεν έχω και δεν με λογαριάζει. Άμα όμως έχω θα είναι διαφορετικά. Έχω χάσει τον ύπνο μου. Και αυτή η δολιά η θεία σου ολοκλαίει.
Δεν μπορώ να κάνω διαφορετικά, καταλαβαίνεις. Και άμα το βρεις. Και νομίζεις ότι αυτό θα είναι λύση? Χειρότερα θα είναι. Και εσύ θα πας φυλακή. Και η θεία θα μείνει μόνη. 1000 φορές να πάω φυλακή θα είναι καλύτερα. Και η θεία σου θα είναι καλύτερα. Δεν είναι λύση αυτή. Πίστεψέ με, χειρότερα θα είναι. Και έπειτα δεν θα τελειώσει εδώ αυτή η ιστορία. Θα έχει συνέχεια. Έτσι παίζει το παιχνίδι τους. Φωνιάδες αυτοί, φωνιάς κι εσύ. Πού θα βγάλει αυτό? Θα μεγαλώσουν και τα άλλα σου παιδιά. Τα δικά του είναι ήδη μεγάλα. Θα σκοτώνται μεταξύ τους κι αυτά. Όχι, δεν είναι λύση αυτή. Ο Μπραμπαμίτσος τι λέει? Τι να πει ο Μπραμπαμίτσος? Τα δικά του λέει, δίκιο έχει. Τα ίδια λες κι εσύ, δίκιο έχεις κι εσύ. Αλλά είστε έξω από το χώρο εσείς. Κοίτα, ο άνθρωπος δεν είναι μόνο ένστικτο. Έχει και μυαλό. Σκέψου το, σε παρακαλώ. Δεν καταλαβαίνεις ότι αυτό δεν είναι μία προσωπική ιστορία. Όσο οι αιτίες παραμένουν, αυτές οι ιστορίες θα γίνονται συνέχεια. Όπως γίνονταν τόσους αιώνες σε αυτόν τον τόπο. Άκου να σου πω, παιδί μου. Ξανασκέψω αυτό που σου είπα. Η θεία σου όλο σε μελετάει. Να έρθεις να τη δεις. Θα κλαίει βέβαια, αλλά θα χαρεί. Ξέρω τι σου λέω. Τώρα τα πράγματα γίνανε πολύ πιο δύσκολα. Καλύτερα που δεν βιαστήκαμε. Τι λες να κάνουμε? Εμείς πάντως έτσι όπως είμαστε τώρα, τίποτα. Ή ξαναρχόμαστε σε καλύτερη στιγμή και πιο οργανωμένοι. Ή? Δεν ξέρω. Κάτι μου λέει πως αυτή η ασάφεια σε αυτό που μου είπε ο γέροντας είναι σαν τους χρησμούς. Θέλει την ερμηνεία της. Τα μαντεία τότε είχαν ερμηνευτές. Τώρα πρέπει να το κάνουμε εμείς. Λάθος να κατάλαβε ο γέροντας. Δεν μπορεί ο πατέρας μου να άφησε κάτι μόνο για μένα. Και το έκανε σε μια στιγμή ανθρώπινης αδυναμίας. Όλος του αγώνας ο θάνατός του. Άλλα λένε. Αν είχα προλάβει, ξέρεις τι ευχή θα έκανα? Τι? Κάποιος να μας πει σίγουρα τι να κάνουμε. Πέσε για ύπνο. Το επόμενο αστέρι που θα ρωτήσω θα μας πει ταξίδι. Καλημέρα. Δεν κοιμήθηκες καθόλου? Θες καφέ? Ήπια. Θα μου πεις και εμένα τι σε βασανίζει. Μπα, τίποτα πια. Ο χρησμός διαβάστηκε απόψε. Ποιος χρησμός? Μέρα. Ναι, τον καπετάνιο ρώτα.
Για ποιο χρησμό λέει αυτός εδώ? Το Απόλλωνα. Α, δεν πάει άλλο. Θα μου πεις και εμένα, έτσι δεν είπες? Μια φορά και έναν καιρό, ο πατέρας του Ορέστη, ο βασιλιάς Αγαμέμνονας, για να κρατήσει την αρχηγία των Ελλήνων στην εκστρατεία της Τρίας, θυσίασε την κόρη του την Ιφηγένεια. Σαν ήρθε νικητής, η Κλητεμνίστρα, η γυναίκα του, εκδικήθηκε το θάνατο της κόρης της και τον εσκότωσε μέσα στο λουτρό του. Τη βοήθησε και ο Αίγιστος, όχι σαν εραστής της μόνο, αλλά γιατί είχε εκδίκηση κι αυτός να πάρει, επειδή ο πατέρας του Αγαμέμνονα, ο Ατρέας, του σκότωσε τα αδέρφια για τον θρόνο. Διωγμένος από την πόλη του Ορέστης, κυνηγημένος από την πατρική οργή για εκδίκηση, πήρε χρησμό από τον Απόλλωνα να σκοτώσει την ίδια του τη μάνα. Από φόβο για τις ερηνίες, αλλά και για προσωπικό του συμφέρον που θα ξανά παίρνε το θρόνο, υπάκουσε. Και ενώ έκανε ό,τι του είπε ο Θεός, οι ερηνίες πάλι το κυνηγούσαν, που σκότωσε ο αίμα του. Βλέπεις, και τότε τα πράγματα ήταν μπερδεμένα. Η μητριαρχία τελείωνε, η πατριαρχία δεν είχε φτιάξει ακόμα τους νόμους της. Περνάγαμε από την παλιά στη νέα εξουσία, στη νέα δίκη. Και εντωμεταξύ, οι άνθρωποι δεν ξέρουν τι να κάνουν, σε ποιο Θεό να πιστέψουν. Ό,τι και να έκανε ο Ορέστης, οι ερηνίες θα τον κυνηγούσαν. Ευτυχώς, ο Απόλλωνας το συμβούλεψε σωστά. Γι' αυτό ο μύθος και ο συγγραφέας Εσχύλος βάζουν την Αθηνά να ψηφίζει υπέρ του στον Άριο Πάγο που δικαζόταν και να τον αθωώνει. Έτσι οι Αθηναίοι δώσαν βραβείο στον Εσχύλο και συνέχισαν να λατρεύουν την Αθηνά και τον Απόλλωνα. Σήμερα, που είμαστε ξανά σε ένα καινούριο πέρασμα, αν ο Ορέστης ήθελε να πράξει πάλι το σωστό, θα ήταν με το καινούριο. Με αυτό που έρχεται. Τι λέει, καταλαβαίνεις? Δηλαδή, τι θα έκανε ο Ορέστης? Τότε δεν είχε άλλο δρόμο. Από το Φωνιά στο σκοτωμένο και από εκεί στον Αλοφόνο. Τώρα η λύση είναι διαφορετική. Πάμε. Πού? Δεν μου είχε εμπιστοσύνη. Τι σχέση έχουν όλα αυτά με εμάς? Όλο με ανοίγματα μιλάτε. Με ανοίγματα μιλάς όταν τα πράγματα δεν είναι καθαρά. Εγώ πάντως αν δεν καταλάβω δεν φεύγω από εδώ. Ότι μάθημος είναι πιο ψηλά στο μισθό σου και ακόμα ψηλότερα από τις ανάγκες της δικές σου και της οικογένειάς σου. Στα μάτια του ένα σύλλεφο, μες στην καρδιά του συνολό. Είναι η συνέχεια του νόμου και ελευθεριά των αγωνιστών του 21. Είναι η συνέχεια της φωνής του ΕΑΜΕΛΑΣ. Είναι το έξω οι Αμερικάνοι του πολυτεχνείου. Τώρα θα κάνουμε ένα ακόμα σταθερό βήμα. Σήμερα με την ψήφο μας, αύριο με τους νέους αγώνες που οριμάζουν. Μάτια και οι καρδιές, σαλούν τα μάτια. Το κύριο Μαρίνο, παρακαλώ. Ποιον? Το κύριο Μαρίνο. Έχει δουλειά τώρα. Ρε δεν σου πάτα πας στην αποθήκη. Τι τον θέλετε? Από εκεί τα έφερα. Εγώ δεν μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Είναι προσωπικό. Είναι επίγον. Θα τιμήσει τους αγώνες της. Εντάξει. Δεν θα δώσει παράταση στην πολιτική της υποτέλειας και της εξάρτησης. Θα παλέψει και πάλι στην πρώτη γραμμή για μια Ελλάδα της εθνικής ανεξαρτησίας και της κοινωνικής πρόοδου.
Δηλαδή τελειώσαμε. Αυτό ήταν όλο. Γιατί έχεις παράπονο? Τι ήθελες να είναι? Μα δεν κάναμε τίποτα. Όχι και δεν κάναμε τίποτα. Κάναμε ωραίο ταξίδι. Ψαρέψαμε. Και για τον Ορέστη είπαμε. Και κόσμο γνωρίσαμε. Σιγά τον κόσμο. Δηλαδή, φεύγουμε τώρα. Πού θες να πάμε? Αφού την Κυριακή έχουμε εκλογές. Μη μας πιάσουν τα μελτέμια. Άμα θέλεις, έλα και στο άλλο ταξίδι μαζί μας. Τότε να βρούμε και τα κορίτσια. Και αυτές θα κατέβουν για τις εκλογές. Εδώ πρέπει να είναι ακόμη. Αφού δεν πέρασε βαπόρια από την μέρα που είμαστε εδώ. Πέρασε. Έχει και τα καλά της η άγωνη γραμμή. Και από φαΐ τι γίνεται, παιδιά, για να έχουμε καλό ρώτημα? Και κονσέρβες έχουμε, αλλά άμα πεις να μαγειρέψεις θα πούμε όχι. Κονσέρβες. Με τόσα ψάρια γύρω-γύρω. Και τι να μαγειρέψει κανείς εδώ έτσι που κουνιέται αυτό? Εδώ είναι καράβι, κορίτσι μου, και όχι κουζίνα σπιτιού. Μπορείς το προλάβω εγώ και σου λέω πως το μαγειρεύουνε. Το ψάρι? Και πού να πάει? Άστο να λέει. Δεν πάει πουθενά. Εδώ θα είναι. Θα δεις. Θα φάμε ψάρι. Πάλι μου πήρες το βιβλίο. Ηλέκτρα! Πώς είπε, τι λένε? Ηλέκτρα, δεν σε σύστησε.